Τα αισθήματα είναι δανεικά, της Νικολέτας Φαρμάκη. Τα αισθήματα είναι δανεικά. Μοίρασε αγάπη και χαρά. Η τσιγκουνιάρο στο πάθος που αύριο θα φέρει το λάθος. Τα αισθήματα είναι δανεικά. Απόψε να κάνεις τη διαφορά. Άλλαξε τα μέτρα στην ψυχή, κάτι από παράδεισο να βγει. Τα αισθήματα είναι δανεικά και θα έρθει η στιγμή μετά, γυμνός, το ήθος και το δίκιο με ψέμα να ζητήσεις πίσω. Τα αισθήματα είναι δανεικά και θα σκεφτείς στερνή φορά πως δάνεισες αέρα και κενό, κάτι λιγότερο από γκρεμό. Τα αισθήματα είναι δανεικά, μα αν δεν μπορείς, καλή καρδιά. Στεγνό φιλί για καληνύχτα, ποτέ ξανά στα ίδια δίχτυα. Σας ευχαριστώ θερμά για την υποστήριξή σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Αν θέλετε, κάνετε like και share στα βίντεό μου. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media. Ευχαριστώ.